Έχουμε πολλές φορές μιλήσει για το μακιγιάζ και πώς μπορούμε με το μακιγιάζ να δείξουμε πιο όμορφες. Και όλες οι γυναίκες βαφόμαστε. Άλλες λίγο, άλλες πολύ. Σήμερα όμως με τη Ράνια Μπουντούρη θα δείξουμε κάτι διαφορετικό, κορίτσια. Πώς μπορούμε να είμαστε όμορφες με μυστικά ωραία τρικάκια χωρίς να έχουμε μακιγιάζ. Και υπάρχει τρόπος. Ράνια Μπουντούρη από Θεσσαλονίκη μαζί μας με την Make Me Up. Καλωσορίσατε, κορίτσια. Καλώς σας βρήκα. Τι κάνετε? Μαντώ Κάτσε, Αφροδίτη μου, καλωσόρισες. Τι σε έχει κάνει εδώ, κοπέλα μου, η φιλενάδα μου? Λίγο γελουρονικό. Γελουρονικό είναι. Παγκόσμια τάση καινούργια, από το καλοκαίρι ξεκίνησε. Αλήθεια Κέις. Δεν θέλει να κρύβει το πρόσωπό της ούτε την ψυχή της. Λέγεται αυτό no make-up. Bare face, όχι το άλλο το no make-up. Bare face, δηλαδή προετοιμάζουμε το δέρμα είτε για να μείνουμε άπαφες είτε για να. Δηλαδή θέλουμε γυμνό το πρόσωπο. Γυμνό το πρόσωπο, αλλά καθαρό, φωτεινό, ενυδατωμένο και πραγματικά όμορφο. Η κάθε γυναίκα έχει ανάγκη από κάτι τέτοιο, Φέη μου. Αυτές λοιπόν είναι μάσκες, οι οποίες είναι μίας χρήσης. Είναι μίας χρήσης. Και μέσα έχουν ιαλουρονικό. Όχι όλες, όλες είναι διαφορετικές. Η Αφροδίτη από εδώ φοράει ιαλουρονικό, τώρα θα το βγάλουμε και θα το σκουπίσουμε και θα αρχίσουμε να βλέπουμε σιγά σιγά τη διαφορά, τι ακριβώς πάμε να κάνουμε. Θέλεις να με βοηθήσεις να το βγάλουμε? Βεβαίως. Είναι ιαλουρονικό, είναι εμποτισμένο, πάρα πολύ υγρό, αυτό σχεδόν έχει στεγνώσει. Θέλω να ανοίξω ένα, να δούμε και πώς είναι όταν το ανοίγεις. Μπορώ? Ναι, και θα με βοηθήσεις μετά να πάμε στη Μαντό. Εγώ θα τη βγάλω από εδώ. Τι κάνει η Θεσσαλονίκη, κορίτσια? Η Θεσσαλονίκη είναι πάρα πολύ καλά. Πολλά φιλιά. Αν θέλεις, έλα να δούμε τη διαφορά, πόσο πιο φωτεινή είναι η μία η μεριά. Με γυμνό μάτι φαίνεται σίγουρα, πρέπει το πλάνο να ανοίξει. Εκεί δεν βλέπουμε ακόμα. Εδώ είναι η μεριά που έχουμε βάλει, εδώ είναι που δεν έχουμε βάλει. Να έρθει καλύτερα η φορητή εδώ. Έλα, θράσο είναι μου. πιο φωτεινό. Έλα, γόρι μου, εδώ, έλα λίγο να τη δούμε. Θέλεις να ολοκληρώσουμε με την Αφροδίτη και να πάμε στη Μαντό ή να πάμε λίγο στη Μαντό που πάλι. Θέλω να ανοίξω λίγο ένα-ένα. Πρόσεχε, θα λερωθείς λίγο. Να ανοίξω λίγο, να δείτε, δηλαδή ένα κουτί. Αυτά είναι που φέρνει η Ράνια μου. Είναι έχει μέσα πολλά. Αυτό τώρα έχει μέσα ιαλουρονικό. Ναι, είναι το φιλμ για όλο το πρόσωπο. Εμείς κόψαμε στην Αφροδίτη το μισό για να δούμε το μισό δέρμα πριν και μετά και θα. Θέλω το ανοίγω και δείτε πώς είναι μέσα, κορίτσια. Μέσα έχει πολύ υγρό. Το οποίο εγώ το έχω δοκιμάσει και Ράνια μου έχει πει ότι μπορείς μετά να το μαζέψεις. Δείτε εδώ πόσο τρέχει. Και να το ξανακλείσεις αν θέλεις. Δεν έχει στεγνώσει, αλλά κάποιες γυναίκες έχουν ανάγκη. Ή να κάνεις και μασάζ μετά στο πρόσωπο με αυτό. Ακριβώς. Κράτα λίγο, αγάπη μου. Συγγνώμη. Θα το ανοίξω εδώ να το δείτε πώς είναι όταν βγαίνει. Λοιπόν, είναι ολόκληρο το φιλμ, είναι μισό, χωρίζεται σε δύο ημισφαίρια. Το βάζουμε το μισό πάνω στο πρόσωπο και το άλλο μισό κάτω. Δηλαδή πιάνουμε μάτια, μύτη, εδώ. Μάτια, μύτη. Γλιστράει, παιδιά, δεν το πιστεύω. Και κάτω έχουμε το πρόσωπο. Το στόμα, ναι, ακριβώς, και το πηγούνι. Αυτά είναι τα μάτια, σωστά? Ναι. Και θέλεις και το κάτω μέρος? Το βλέπετε? Φαίνεται καλά. Είναι σαν στάζει, έτσι. Παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε πώς είναι η υφή του. Είναι πάρα πολύ πλούσιο, σε πάρα πολλές βιταμίνες. Και εδώ έχω το στόμα. Γλιστράει, είναι σαν να. Πώς να το πω? Να το και το στόμα. Αλλά νομίζω θα εντυπωσιαστείς πάρα πολύ όταν θα πάμε στη Μαντό. Αυτό όση ώρα το αφήνεις, τόσο αρχίζει και απορροφάει από το δέρμα όλο αυτό το υγρό και αρχίζει η δικιά σου εμπλουτίζεται και αρχίζει σιγά σιγά και στεγνώνει. Το ιαλουρονικό μας βοηθάει και στην εξάλειψη πολύ λεπτών γραμμών. Έτσι, οπότε είναι μια πολύ θεραπεία. Πόση ώρα αφήνουμε περίπου αυτές τις θεραπείες? Κανονικά μισή ώρα, αλλά εγώ και μία ώρα να την αφήνω. Όσο χρόνο έχουμε. Μπορούμε να κάνουμε και δουλειά στο σπίτι και να την έχουμε, δεν πέφτει. Οπότε μπορούμε να κινούμαστε, δεν χρειάζεται να είμαστε ξαπλωμένοι συνεχώς. Είναι ακριβές αυτές? Νομίζω είναι δηλαδή σαν να έχεις πάει στην αισθητικό σου και να έχεις κάνει μια σούπερ τόνωση. Η make-up artist που σχεδίασε τη σειρά είναι η make-up artist Lady Gaga. Αλήθεια? Αλλά αυτή η make-up artist θα σχεδίασε. Ακριβώς, αλλά έγινε η σειρά για να προετοιμάζονται τα μοντέλα κυρίως πριν βγουν στα show. Δεν αρκεί μόνο το μακιγιάζ, αυτό πρέπει να πούμε. Αρκεί να έχουμε φροντισμένο δέρμα και μετά να προχωρήσουμε στο μακιγιάζ. Τι θα κάνουμε στη Μαντό? Εδώ θαύματα. Δεν χρειάζεται εσύ, κορίτσι μου, τίποτα. Λοιπόν, να ανοίξουμε τη μάσκα. Δεν πιστεύετε πώς. Δείτε εδώ πώς έγιναν τα χέρια μου. Παιδιά, συγγνώμη, δείτε εδώ πώς έγινε το δέρμα μου. Το βλέπετε? Με το υγρό λοιπόν που έχει φύγει, μα καταλαβαίνετε τη διαφορά? Λοιπόν, εδώ, Φέη, θα πιάσουμε την πιο κύρια περιοχή του προσώπου, την καρδιά. Δηλαδή θα τονώσουμε μήλα και πηγούνι. Αυτό που έχουν περισσότερα ανάγκη οι περισσότερες γυναίκες. Μαντώ, εσύ αισθάνθηκες κιόλας πριν που κάναμε μία πρόβα? Έβαλα fake πάνω στο πρόσωπο αυτό και αισθάνεσαι μία δροσιά. Το κινητό σου είναι? Αχ, Παναγία μου. Λοιπόν. Το ξυπνητήρι. Α, το ξυπνητήρι είναι. Μαυρέτα, να δώσω πίσω ρούχα. Ποια είναι η Μαυρέτα? Μια φίλη. Τέλεια. Μαυρέτα, θα σου το θυμίσω εγώ. Πρώτα.
Θα πιάσουμε. Αυτό είναι μαλακό, δεν Αυτό είναι μαλακό πανί εμπλουτισμένο με κολαγόνο. Με κολαγόνο. Τι λες, το βάζεις στα αυτιά. Ναι, κρέμεται από τα αυτιά. Μου κάνεις πλάκα. Θα το βάλουμε στα αυτιά. Αν το θες να βοηθήσεις Ναι, λίγο για να βεβαίως. είναι πιο σταθερό. Ναι. Βάζουμε πρώτα το στόμα. Το στόμα είναι εδώ. Εδώ. Για φοβερό. Και μετά. Όχι, ανάποδα το βάλαμε. Μισό λεπτό. Δεν πειράζει. Από εδώ έπρεπε να πάμε. Εδώ, το στόμα. Απένει πίσω από τα αυτιά. Τόνι, τραβάει. Και αυτό πάει στο λαιμό. Και αυτό πάει, όχι. Πού πάει? Επίσης από κάτω. Πρέπει Για να το τσιτώσουμε, κρατήσει. Παιδιά, είναι χοντρό αυτό, Είναι χοντρό. Α, είναι πολύ χοντρό, δεν σκίζεται καν. Δεν σκίζεται, είναι εμπλουτισμένο με, είπαμε, Δείτε κολαγόνο. λίγο. Από εδώ είναι. Είναι γάζα 100%. Από πάνω είναι βαμβάκι. γάζα, αλλά από κάτω είναι σκληρό. Και αυτό τώρα θα μας βοηθήσει να κάνουμε ωραίο περίγραμμα γύρω-γύρω από το πηγούνι μας και να ανορθώσουμε τα μήλα, Φαίη. Μα και ανορθώνεις και μίλα με αυτό. Αυτό, γι' αυτό γίνεται αυτό το τράβηγμα εδώ. Είναι ακριβώς το σχήμα της καρδιάς, το πιο βασικό κομμάτι του προσώπου. Δεν έχει πολύ υγρό αυτό, το ανοίγεις. Έχει υγρό, αλλά το βασικό είναι το τσίτωμα και το τράβηγμα που κάνει με το χρόνο που κάθεται. Δεν είναι ιαλουρονικό, είναι κολαγόνο. Και λέει ότι 40 λεπτά το κρατάς. 40 αλλά αυτό. και λίγο παραπάνω δεν μας πειράζει καθόλου. Άρα πριν βγουν στην πασαρέλα, πριν κάνουμε μια φωτογράφηση και βλέπουμε τώρα στην. Πριν βγούμε ή βαφτούμε. Πρέπει το δέρμα και μας... στο κόκκινο χαλί τις βλέπεις σχεδόν άβαφες. Τις βλέπεις πλέον σχεδόν άβαφες. Αλλά έχουν κάτι από κάτω που τις κάνει πολύ Η πολύ Kim Kardashian λαμπερές. εμφανίστηκε στην επίδειξη μόδα στο Παρίσι, Για να στα τη δω. μπαλμέ Εδώ άβαφη. είναι σαν να μην έχει κάνει μακιγιάζ. Γιατί είναι μία τάση. Καινούρια. Φοβερό. Έχεις Νομίζω φέρει. μας θέλω απελευθερώνει να δούμε. λίγο. Υπάρχουν και κάποια primer βέβαια. Τώρα δεν θα τα βάζεις χρησιμοποιήσουμε make-up. εδώ στην Αφροδίτη Τα για οποία να τι τα κάνουν δούμε αυτά τα λίγο. primer? Λοιπόν, είναι σε χρώμα ακριβώς. Έχουμε πράσινο, έχουμε ροζ, έχουμε μοβ και έχουμε Πράσινο μπέζ. γιατί να βάλουμε? Το πράσινο όταν έχουμε κοκκινίλες πάνω στο πρόσωπο, το πράσινο εξουδετερώνει το κόκκινο. Αυτό είναι σαν κρέμα. Είναι σαν κρέμα με λίγο χρώμα. Λέγονται λίγο κορέκτορες και διορθώνουν την χρωματική δυσχρωμία που έχουμε πάνω στο πρόσωπο. Ποιο θα βάλεις? Στην Αφροδίτη θα βάλω το μπέζ, το ροζ μάλλον, γιατί επειδή είναι λίγο κίτρινη θα τις κάνω, θέλω να της δώσω πιο ροδαλό και φυσική απόχρωση, οπότε θα το δούμε τώρα πώς θα γίνει. Για βάλτε το. Λοιπόν, επιλέγω από εδώ, θα βάψω από τη μεριά που έχω βάψει, αλλά μπορούμε να βάλουμε το διάφανο το prime, καταρχήν, που κλείνει πόρους, μίξη. Τα δύο βασικά μας δηλαδή είναι τα διορθωτικά χρώματος, οι κορέκτορες. Αντί δηλαδή να βάλει μια απλή κρέμα, πάλι βάζει κρέμα, αλλά αυτή η κρέμα Κάτω λίγο να δεις, στο χέρι σου, άπλωσε έχει το. διορθωτικά στοιχεία. Έχει πάρα πολλές βιταμίνες, διορθωτικά στοιχεία και διορθώνει το χρώμα. Διορθώνει το χρώμα. Διορθώνει το χρώμα. Θα δούμε τώρα. Είναι εντελώς άβαφη. Δεν λερώνει το χέρι, δεν έχει χρώμα για να λερώσει το χέρι, αλλά διορθώνει το χρώμα της επιδερμίδας. Δυσχρωμίες, Θα μου φωτίσει το χρώμα κοκκινίες της. και φωτίζει. Θα το δούμε πάλι μισό-μισό. Φαίνεται η διαφορά. Θέλω πάρα πολύ γρήγορα, Ράνια μου, πριν κλείσουμε, Ναι. να μου δείξεις λίγο αυτό το κόλπο που συζητούσαμε στο τηλέφωνο με το βουρτσάκι των φρυδιών, κορίτσια. Το βουρτσάκι Τώρα. το απλό με το οποίο βουρτσίζουμε τα φρύδια μας. Και εδώ θα δώσουμε ή δεν θα δώσουμε? Θα δώσουμε. Θα δώσουμε. Για δείξε μου αυτό είναι το βουρτσάκι. Όχι. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι για να ζεσταίνουμε τις βλεφαρίδες και να τις γυρίσουμε. Το είχαμε ξαναπεί πριν 2 χρόνια. Είναι ένα γκάτζετ άλλο. Θα το δείξουμε άλλη φορά. Και το τζελ. Λοιπόν, παίρνετε το βουρτσάκι για τα φρύδια σας. Αυτό, το απλό. Οποιοδήποτε βουρτσάκι. Ό,τι και να έχετε. Και με ένα διάφανο τζελ ή μία λακ. Μπορείτε να ψεκάσετε και λακ εδώ ή αν έχετε όπως εμείς. Κάνουμε την ανωδική αυτή κίνηση στα φρύδια. Γιατί αμέσως βοηθάμε γενικώς το βλέμμα να φαίνεται πιο ανωδικό. Εγώ νόμιζα θα έδινες αυτό στα χείλη. Δεν θα δείξεις αυτό στα χείλη. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Είπαμε να το θέμα μας είναι η ανωδικότητα. Αυτό που κάνεις για να έχεις Μπορούμε να το κάνουμε. με τα χείλη που κάνεις μια υπερεμία εδώ. Ναι, έχουμε χρόνο. Έλα, δείξ' το. Ωραία. Όχι, είναι πολύ ωραίο αυτό. Κοιτάξτε το, κοιτάξτε το. Παίρνεις βαζελίνη. Ναι. Είναι lip balm. Ακριβώς. Θα την τοποθετήσω στα χείλη. Ναι. Λοιπόν. Και εδώ αρχίζω τρίβω ελαφρώς στα χείλη. Τα οποία θα κοκκινήσουν και ελαφρώς θα φουσκώσουν. Απαλά. Και έχεις και χρώμα έτσι και δημιουργείται και μια υπερεμία που λίγο. Ακριβώς η υπερεμία και το πρίξιμο είναι αυτό που δημιουργούμε. Γίνονται πιο ελκυστικά. Μπορούμε Θέλεις να να τα έχουμε- φιλήσεις. Αν θέλουμε και έχουμε λίγο σκραμπ στο σπίτι μας, μπορούμε να βάλουμε και λίγο σκραμπ. Και με σκραμπ γίνεται. Δεν πονάς τώρα. Δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ. Καθόλου. Αμέσως παίρνει χρώμα. Και αν τσιμπήσουμε και λίγο τα μάγουλά μας, θα πάρουμε επίσης χρώμα, Φαίη. Και είσαι έτοιμη. Αγαπημένη μου.
Πάμε να δούμε λίγο τα δωράκια μας. Τι Λοιπόν, δώρα έχουμε έχουμε? ετοιμάσει τα βασικά μας, να δοκιμάσουν οι τηλεθεάτριες 3 δικές μας στο Facebook, makemeup.gr, τις μάσκες κάτω από τα μάτια, την detox, αυτή που φοράει η Μαντό και το ιαλουρονικό, ένα primer και μία παλέτα highlighter, γιατί ωραίο να βάλεις μία λάμψη αν θέλεις, μπορείς να τη βάλεις. Και αυτή τη δίνεις δώρο. Είπαμε να τη δώσουμε, είναι η πρώτη εκπομπή σήμερα. Τέλεια. Να δώσω κι εγώ. Δώσε κι εσύ. Πόσα? 3 κι εσύ. 3 σειρές έτσι με τις μάσκες, τις Με πολύ τις μάσκες, ωραίες, το primer που είναι το πάρα μάσκες. πολύ βασικό, εμπλουτισμένο από πάρα πολλές βιταμίνες. Και κλείνει τους σπόρους αυτό το primer. Κλείνει τους σπόρους και έχει πάρα πολλές βιταμίνες. Και αυτό. Τα 3 βασικά highlighter είναι τα πιο ωραία highlighter που υπάρχουν. Θα τα δώσω κι εγώ από το Facebook, γιατί μου ζητάνε πολύ από το Facebook. Εγώ το είχα λίγο ενεργό Ράνια, αλλά όλες μου λένε εμείς δεν μπορούμε να σε βρούμε καλά, δεν μπορούμε να σε βρούμε καλά στο Facebook. Βρείτε με τώρα που το άνοιξα. Ευχαριστούμε πολύ, κορίτσια. Εμείς ευχαριστούμε.